Fans of Γεράσιμε. Σήμερα σκέφτηκα να το παίξουμε λίγο διαφορετικά με τις ερωταπαντήσεις των φίλων μας, γιατί εμπνεύστηκα από ένα συγκεκριμένο, ο οποίος έστειλε μια τεχνική απορία αναφορικά με τη μεταφύτευση ενός φυτού από μια παλιά γλάστρα σε μια καινούρια. Και ρωτάει ο άνθρωπος, πώς μπορώ να το κάνω σωστά, ούτως ώστε και να μην τραυματίσω το φυτό, αλλά και να βάλω το σωστό χώμα, ούτως ώστε να ευδοκιμήσει τη νέα γλάστρα. Οπότε, εδώ είμαστε, να μας απαντήσεις και να μας κάνεις και μια επίδειξη μιας σωστής μεταφύτευσης. Ωραία. Γι' αυτό είμαστε εδώ, για να βοηθήσουμε όλους τους φίλους μας. Γιατί κανένας δεν έχει γεννηθεί μαθημένος και γιατί τα λουλουδάκια μας θέλουμε να ζήσουν στη βεράντα μας και όχι να τα χάσουμε σε λίγες μέρες. Πρώτα απ' όλα, παίρνουμε τη γλαστρούλα μας και διαλέγουμε μία γλάστρα η οποία να είναι λίγο μεγαλύτερη από την άλλη, τουλάχιστον 2 δάχτυλα περιφερειακά. Μετά, η καινούργια γλάστρα πρέπει να έχει τρύπες από κάτω. Αν δεν έχει τρύπες, κάνουμε τρυπούλα. Στη συνέχεια, γεμίζουμε με το πιαράκι μας ή γυρνώντας απλά στο πλάι το χώμα και γεμίζουμε μέχρι κάποιο ύψος τη γλάστρα μας. Ποιο θεωρείς, Γεράσιμε, ότι είναι το ιδανικό ύψος που πρέπει να έχει το χώμα? Το χώμα πρέπει να έχει το ιδανικό ύψος περίπου 1 δάχτυλο κάτω από την επιφάνεια της γλάστρας, έτσι ώστε όταν ποτίζουμε το νεράκι να μένει μέσα και να μην φεύγει το νεράκι έξω. Έτσι βγάζουμε το φυτό μας προσεκτικά από την παλιά του γλάστρα, κοιτάμε να έχει ωραίες ρίζες τριγύρω, το τοποθετούμε μέσα και μετά ξεκινάμε πάλι να βάζουμε χωματάκι με τη σέσουλά μας τριγύρω και θα πιέσουμε και ελαφρά το χώμα τριγύρω, έτσι ώστε να σταθεροποιηθεί το φυτό μας. Θα θυμάστε πως οι τρύπες πρέπει να γίνονται πάντα και πως όταν τελειώσουμε τη διαδικασία του φυτέματος, το πότισμα θα πρέπει να γίνεται πάντα στο κέντρο του κορμού. Πιέζουμε το χώμα τριγύρω καλά, τυπάμε τη γλαστρούλα μας και μετά παίρνουμε το ποτιστήρι μας για να ποτίσουμε τη γλάστρα στο κέντρο του φυτού, γιατί στο κέντρο είναι όλο το ριζικό του σύστημα. Ποτίζουμε και τριγύρω ελαφρά για να σφίξει το χωματάκι, αλλά πάντα στο κέντρο, γιατί τώρα τον πρώτο καιρό στο κέντρο είναι όλες οι ριζούλες μέχρι να απλώσουν και περιμένουμε πότε θα βγάλει νεράκι από κάτω η γλαστρούλα μας. Την ίδια διαδικασία φαντάζομαι ακολουθούμε σε όλα τα φυτά, έτσι δεν είναι? Εννοείται, πάντα φυτεύουμε τα φυτά μας. Τώρα αν είναι στο χώμα κάνουμε λακκουβίτσα τριγύρω, έτσι ώστε να κρατάει το νεράκι. Όταν είναι σε γλάστρα απλά ποτίζουμε σιγά σιγά με υπομονή στο κέντρο για να χορτάσει νεράκι το ριζικό σύστημα του φυτού μας. Τέλεια. Οπότε με φροντίδα, αγάπη και τα κατάλληλα εργαλεία, όλα μας τα φυτά μπορούν να ευδοκιμήσουν σε οποιαδήποτε γλάστρα, είτε ζαρδινιέρα είτε στο χώμα. Εννοείται αυτό. Περιμένω τις δικές σας φωτογραφίες από τα νέα σας φυτά και τις ερωτήσεις σας για να κάνουμε καινούργια βιντεάκια και να σας δώσω τα φώτα μου.